Στον τελευταίο έχουμε έρθει, που είναι και ο κύρος Κύρου, στον Κρόκο. Εδώ βλέπουμε τις εγκαταστάσεις από το πίσω μέρος του Κύρου και πρόσωρο ταχώς προς τον Κύρο. Όσο και να σας φαίνεται παράξενο, όντως βρισκόμαστε στον Κύρο. Ίσως να είναι και μια στιγμή που θα γράψει και ιστορία τώρα, γιατί ποτέ δεν έχουμε τραβήξει τα περιστέρια του, ποτέ δεν μας έχει πετάξει, τουλάχιστον σε μένα, και είναι μια ευκαιρία να δούμε και λίγο τον Κύρο στον αέρα πια. Εδώ βλέπουμε τον κόσμο και κάπου εδώ είχαμε έρθει και παλιά που είχαμε πάρει μια συνέντευξη. Βλέπουμε και τις εγκαταστάσεις του Κύρου. Εδώ λοιπόν είναι ο περιβόητος, ένας από τους πιο ξακουστούς περιστεράδες πανελλαδικός στα θεαματικά περιστέρια. Εδώ είμαστε στον Κρόκο, είμαστε στην Κοζάνη και βρισκόμαστε, όσο και να σας φαίνεται, το ξαναλέω παράξενο, στις εγκαταστάσεις του Κύρος Κύρου. Λοιπόν, και θα είναι και η τελευταία πεταξιά. Κάπου εδώ θα κλείσει και η τελευταία πεταξιά της Κοζάνης. Και εδώ πιάνουμε πάλι ένα πλάνο και το φίλο μας τον Περικλή. Γεια σου ρε Περικλή. Γεια σου ρε Παναγιώτη. Λοιπόν, λιακάδα, έχει, καλός είναι ο καιρός. Λοιπόν, ορίστε, ήρθε και ο Κώστας. καλημέρα. Βλέπουμε και τους Κύρους. Έλα εδώ Πανάνη, άκου λίγο κάτι. Ναι. Λοιπόν, πέρυσι ο Γιάννης τραβούσε το δικό του Γολγοθά, τον ήμασταν το 2010. Σήμερα είμαστε όλοι χαρούμενοι εδώ που ο Γιάννης πάλεψε με τη ζωή πάρα πολύ, έτσι, και τον εύχομαι όχι να τα κατοστήσει, να τα χιλιάσει. Εντάξει, να είναι καλά. Ακούσατε και μια δήλωση από τον Κώστα το Σερίφη που είχε με έναν από τους δύο Κύρους, των αδελφών Κύρων. Μισό λεπτάκι. Θα ακούσουμε και μια δήλωση τώρα εδώ. Δεν πειράζει. Κοίταξε, τα περιστέρια δεν είναι. Τα καλά τα περιστέρια δεν τα πετάμε. Πετάμε εδώ μια τρίτη κατηγορία. Έχουμε και εδώ είναι πιο καλά. Ναι. Τα πετάξαμε, τα αφήσαμε κάτω. Αυτά που πετάμε δεν είναι. Έγινε, εντάξει. Εν πάση περιπτώσει θα δούμε κάτι. Θα δούμε κάποια πουλιά, αυτά που έχουν εδώ. Έγινε, κανένα πρόβλημα. Μπράβο. Και εδώ βλέπουμε και τον κόσμο όλο. Ο Κωστάκης δεν λείπει ποτέ από τέτοιες συνεδριάσεις. Εδώ γίνεται συνεδρίαση τώρα. Όλα έτοιμα. Ήρθε να δει και αυτό στα Κυρόβια. Έστω αν είναι και Β' Εθνική, γιατί μας έκανε και μια δήλωση εδώ ο Κύρος και είπε ότι θα είναι Β' Εθνική. Τέλος πάντων, δεν έχει σημασία. Βρισκόμαστε στο χωράφι του Κύρου και θα μας πετάξει τα περιστέρια. Πάμε λοιπόν. Και εδώ βλέπουμε και μια σοβαρή συζήτηση με τον Κύριο και τον Κωστάκη από τον Ασπρόπυργο. Όλα έτοιμα λοιπόν. Αυτά είναι, κύριε. Αυτή είναι η Β' Εθνική του Κύρου. Τα σουλούπια είναι έναν βαθμό λίγο παραπίσω. Τα σουλούπια είναι ένα βαθμό παραπίσω. Ήταν η δήλωση του, αυτά εδώ. Αυτά λένε λοκατζίδες. Άλλα είναι, αυτά τα σουλούπια είναι λοκατζίδες που βλέπετε. Είπε ο Κύρος, είναι ένα βαθμό λέει πιο πίσω. Τώρα για να το λέει κάτι ξέρει. Και τα σταχτιά είναι και αυτά πιο πίσω σε σχέση με τα άλλα. Μάλιστα, κύριε. Αυτά είναι τα περιστέρια, τα Κυρόβια, τα καθαρά. Μάλλον όχι τα καθαρά, του Κύρου, εν πάση περιπτώσει, Β' ομάδα. Και πετάνε έτσι. Τώρα πώς πετάει η πρώτη ομάδα, πιστεύω του χρόνου να είμαστε εδώ και να τα δούμε. Γιατί μας υποσχέθηκε ότι του χρόνου θα πετάξει τα καθαρά.
Τώρα πετάει αυτά τα σουλούπια που δεν είναι καλά. Έχουν έρθει από πάνω και είναι στην κυριολεξία λαγουδάκια. Ορίστε πάλι τα σουλούπια του κύρου, αυτά που δεν είναι καλά. Όχι, τραβάει περιστέρια τώρα. Εδώ βλέπουμε ένα σουλούπι, Είναι τραβάει περιστέρια τώρα. άλλη, σόλο. Καταλάβε. Και να ψάξουν αυτοί οι περιστεράδες που ασχολούνται με θεματικά να δουν γιατί δεν είναι καλά που είπε ο κύρος. Εγώ δεν ξέρω, ας το πούν αυτοί. Οι δήμονες που ξέρουν. Εγώ τραβάω μόνο. Να κι άλλο ένα. Τα ορθάμπικτα. Τι είναι αυτά, ορθάμπικτα? Και μόλις τώρα ξεκινάμε και την επιστροφή. Να δούμε και τα πεσιά. Τα κυροπεσιά. Όλα, κοσκινήσαν όλα με τη μία τα πουλιά. Βαζούρα. Ναι, όλα. Ένα περιστέρι έχει μείνει πάνω. Έρχεται και αυτό τώρα. Όχι, ήταν κανένα δύο. Ήταν πολύ ψηλά αυτά. Και να κλείσουν και την παράσταση. Τέλος, παπαλά. Όλα ήρθανε. Ήρθαν όλα. Έλα. Και ακούτε και ένα κρεοκρότημα θερμό για την πεταξιά του κύρου. Και εδώ βλέπουμε και μια παλιά φάτσα. Παλιό φάτσα, Μπαμπίνος. Εδώ βλέπουμε την ομάδα αυτή που πέταξε. Και ξεκινάμε από αυτό το τζινί. Αυτά είναι τα σκαριά της β' ομάδας του κύρου και αυτά είναι τα σουλουπάκια που βλέπατε. Εκείνα που δεν πετάγανε καλά. Που είπε ότι δεν πετάνε καλά. Είναι δεύτερα. Ορίστε και ένας ωραίος τζινάκος. Τελικά και ο κύρος έχει κυρόβια μου φαίνεται. Γελάστε όλοι τώρα. Και εδώ βλέπουμε αυτά είναι κύριοι τα καθαρά τα περιστέρια του κύρου τα καθαρά, τα οποία μας υποσχέθηκε ότι του χρόνου θα τα πετάξει και μας το υποσχέθηκε. Αυτά είναι η Α εθνική, τα άλλα ήταν η Β. Προφανώς και η Γ, έτσι είναι, τα σουλούπια Γ, δεν είπες ότι ήταν? Ναι. Λοιπόν, αυτά που βλέπετε. Δεν μου λες να σε ρωτήσω κάτι, κυράκια είναι αυτά όλα, έτσι? Όλα υπάρχει. Εδώ είναι περιστέρια. Όλα είναι κυρόβια. 30-35 χρόνια περιστέρια. Μπράβο. Ακούσατε και τη δήλωση, είναι από 30 έως 35 χρόνια περιστέρια. Όλα είναι κυρόβια. Κοίταξε κάτι το καλό, ότι ας είναι και παλιά περιστέρια, δεν παλιώνουν τα περιστέρια. Να δείξουν το σπίτι όπως παλιώνουν τα περιστέρια. Όλα είναι. Ακούτε τις δηλώσεις του κύρου, του ίδιου. Όλα είναι. Τα πουλιά, εδώ βλέπετε περιστέρι που μπορεί να είναι και 5 χρονών παραδείγματος χάρη. Ναι, έχει και να έχει. Ναι. Για δείξε μου ένα έτσι παλιό. Εγώ δεν μπορώ να τα ξεχωρίσω πραγματικά. Φαίνεται όλα ότι είναι νέα. Μόνο με τα χάντρα. Ναι. Και ο σκέτος. Ο σκέτος, ναι. Αυτός εδώ ας πούμε είναι πόσο, 7? 6 με 7 χρονών. Ναι. Ήταν 9 και γέρασε. Αυτός που έχει διπλό. Αυτός εδώ πέρα πάλι. Λέει πράσινο. Ναι. Δηλαδή εν ολίγης τα πουλιά αυτά είναι αγέραστα. Και αυτή εδώ. Και αυτή εδώ η περιστέρα εδώ έτσι μια. Βλέπετε καθαρά κυράκια τώρα. Λοιπόν. Πολύ ωραία κυρία. Άμα τα βλέπατε και ζωντανά, πιστεύω και από εδώ θα βγάλετε συμπέρασμα. Είναι πολύ χαρούμενο περιστέρια πρώτον στο πέταγμα. Και πεντάμορφα. Ναι. Πολύ όμορφα. Κοίταξε. Όλα είναι μια κόφτα. Μια κοψιά είναι όλα. Κάποιο περιστέρι. Όλα ίδια. Όλα είναι ίδια, όντως. Αυτό δεν έχει άδικο εδώ ο κύριος. Να τραβήσουμε και λίγο τα σπρουδερά που έχει δίπλα. Και τώρα πάμε στα δίπλα κοτέτσια που έχει τα σπρουδερά. Εδώ έχει τα σουλούπια τα καλά. Σαξάνια, σουλούπια. Βλέπετε, εδώ είναι. Αυτά εδώ είναι τα σπρουδερά του. Κάτσε μην τα βγάζεις έξω, μισό λεπτό. Ναι, για να μην αγγλέψουν από τώρα. Λοιπόν, και εδώ βλέπουμε τα σαξανάκια του κύρου, τα κυρόβια, τα καθαρά. Αυτά είναι πάνω από 15 χρόνια. Ναι, ακούτε τις. Αυτός εδώ είναι 8-9 χρονών. Αυτός εδώ σουλούπας. Αυτός είναι από τα παλιά τα σουλούπια του, που βαστάνε σχεδόν όλα τα σουλούπια από αυτά βαστάνε. Καλά το είπα.
πάλι σου. Ναι, εντάξει. Πολύ ωραία, πολύ ωραία. Τώρα όπως στην εξωτερία να ήταν άσπρη ομάδα. Θα ήταν μια φαντασία, θα ήταν φαντασία. Κοίταξε, είναι μερικά ποιος. Αυτός είναι μπορείς με 10 χρονών. Ναι, είχα και εγώ με 5 χρόνια γεννήθηκα. Δεν γίνονται. Δεν γεράζω. Κοίταξε, από πού να είναι. Σαξάνια Κύρου στον Κύρο, στον κρόκο της Κοζάνης. Αυτά λοιπόν κύριοι είναι τα περιβόητα κροκιώτικα που λέμε. Που είναι πασίγνωστα πανελλαδικά. Λοιπόν, κάπου εδώ τελειώνει και ο διαγωνισμός της Κοζάνης του 2011. Έστω και έτσι ας έγινε με εμπόδια, γιατί ήταν να γίνει την περασμένη εβδομάδα και λόγω χιονιών δεν έγινε. Και εδώ βλέπουμε το καλύτερο τελείωμα, πιστεύω. Πήραμε και κάποιες δηλώσεις, είδαμε και μια ας πούμε ημιτασιό πετασιά από τους αδερφούς Κύρου και μας έκανε και μια δήλωση, μας είπαν για τα περιστέρια τους και εκείνα που θα μας δείξουν στο μέλλον. Λοιπόν, ευχαριστούμε πολύ για όλα. Έτσι. Εμείς ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και πιστεύουμε, θέλουμε να πιστεύουμε και το ελπίζουμε του χρόνου να γίνει μια πεταξιά από τα καθαρά Κυρόβια. Εντάξει. Και Παρταλά και στα αυτιά. Έγινε. Λοιπόν, Πετάξουμε λίγα περιστέρια. γεια σας παιδιά, καλή χρονιά. Να είσαι καλά. Εμείς ευχαριστούμε πάρα πολύ.